Φίλες και φίλοι, κύριοι εκπρόσωποι των φορέων, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Παραρτήματος Βιωτείας του Εθνικού Συμβουλίου κατά των Ναρκωτικών, σας καλωσορίζω στην απόψινή μας εκδήλωση με το πάντα επίκαιρο και καυτό θέμα μαλακά, σκληρά ναρκωτικά, μύθοι και πραγματικότητα. Δεν θα μπορούσαμε όμως απόψε να μην πούμε δύο λόγια για το παράρτημά μας του ΕΣΥΝ στη Βιωτεία, τη δράση του το τελευταίο διάστημα, αλλά και τους στόχους που θέτει και παλεύει για τη συνέχεια. Όλοι λίγο πολύ γνωρίζετε, καθώς οι περισσότεροι είστε και μέλη του ΕΣΥΝ, πως το παράρτημα της Βιωτείας, όπως άλλωστε και ολόκληρο το ΕΣΥΝ, γεννήθηκε από την ανάγκη να συσπυρωθεί όλη η κοινωνία, κάθε σκεπτόμενος άνθρωπος, και να δράσει ενάντια σε αυτό που έχουμε συνηθίσει να λέμε μάστιγα των ναρκωτικών. Η λέξη δράση για μας αποτελεί κλειδί, καθώς όπως όλα τα φαινόμενα σε μια κοινωνία, τα ναρκωτικά δεν είναι κάτι ουδέτερο, άχρωμο, άγευστο που έπεσε από τον ουρανό. Κάποιος κερδίζει και κάποιος χάνει από αυτά. Η εξάρτηση από ναρκωτικές ουσίες είναι πολυπαραγοντικό φαινόμενο, με αιτίες κοινωνικο-οικονομικές, οι οποίες πρέπει να αντιμετωπιστούν αν θέλουμε να αναζητηθεί διέξοδος. Η φτώχεια, η ανεργία, τα επισιτιστικά προβλήματα, η αναγκαστική μετανάστευση, οι οικονομικές ανισότητες, η έλλειψη πρόσβασης στη μόρφωση και την αθλητική ή πολιτιστική δραστηριότητα είναι παράγοντες που έχουν υψηλή συνάφεια με τη ροπή προς τη χρήση. Η βιωτεία δεν θα ήταν δυνατόν να ξεφύγει από τα γενικά χαρακτηριστικά του προβλήματος. Την επιδείνωση δηλαδή της κατάστασης εξαιτίας της καπιταλιστικής κρίσης, την εξάπλωση της χρήσης ουσιών σε όλο και μικρότερες ηλικίες. Η αύξηση των θανάτων από ουσίες και μάλιστα με κάποια περιστατικά που πήραν μεγάλη δημοσιότητα στην περιοχή μας είναι γεγονός. Αναφέρονται δεν αναφέρονται στις επίσημες εκδοχές που ανακοινώνονται κάθε φορά. Το παράρτημά μας δουλεύει συστηματικά πάνω στους στόχους που έχει θέσει και που είναι πρώτον, η ανάπτυξη της πρωτογενούς πρόληψης και δεύτερον, η δημιουργία στεγνού θεραπευτικού προγράμματος απεξάρτησης στον νομό. Δεν θα αναφερθώ στο πλήθος εκδηλώσεων αθλητικών και πολιτιστικών, διαλέξεων κλπ. Που διοργανώνουμε συνεχώς και που αγκαλιάζονται από πλήθος φορέων, συλλόγων και νεολαίας, αλλά θα σταθώ στο βασικό στόχο πάλισμα στο τελευταίο διάστημα, που είναι η δημιουργία μονάδας επανένταξης στο νομό μας. Όπως γνωρίζετε, μετά από μεγάλες πιέσεις του ΕΣΥΝ και του συντονιστικού των φορέων του νομού, στο οποίο συμμετέχουν και βοηθούν ποικιλοτρόπως η Περιφέρεια, ο Δήμος, το Επιμελητήριο, η ΟΓΕ, εργατικά σωματεία, ο Ιατρικός Σύλλογος, Δικηγορικός Σύλλογος, ο ΑΚΟΛ, ο Σύλλογοι Γονέων και Κηδεμόνων, δάσκαλοι, καθηγητές, πολιτιστικά και αθλητικά σωματεία, όχι μόνο της Λιβαδιάς, αλλά και σε Φίβα, Λίαρτο, Χωμενό κλπ. Έχει δημιουργηθεί από το ΚΕΘΕΑ και βρίσκεται σε λειτουργία ο συμβουλευτικός σταθμός που στεγάζεται στην Αγία Παρασκευή, σε κτίριο που έχει παραχωρηθεί από το Δήμο για αυτό το σκοπό. Ο συμβουλευτικός σταθμός αποτελεί το πρώτο στάδιο, το πρώτο βήμα ας πούμε, στη δημιουργία στεγνού θεραπευτικού προγράμματος απεξάρτησης και εκτιμώντας ως θετική τη συνεισφορά του στους χρήστες και τις οικογένειές τους, καθώς με επιτυχία έχει κατευθύνει πολλούς νέους στα κλειστά προγράμματα, κυρίως της Αθήνας, θεωρούμε πως έχει έρθει η ώρα να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα, που είναι η δημιουργία μονάδας επανένταξης. Η προσπάθειά μας λοιπόν ως ΕΣΥΝ Βιωτείας για τη δημιουργία μιας τέτοιας μονάδας στο νομό, το Διοικητικό Συμβούλιο έκανε μια σειρά συναντήσεων με όλους τους φορείς ή τους περισσότερους από αυτούς, εκκρεμούν κάποια λίγα ραντεβού, και μπορώ να πω ότι η ανταπόκριση όλων, της κυρίας Αντιπεριφερειάρχη Βιωτείας, της κυρίας Δημάρχου Λεβαδέων, του κυρίου Προέδρου του Επιμελητηρίου, της κυρίας Προέδρου του Ιατρικού Συλλόγου, όλων των διοικητικών συμβουλίων των φορέων και συλλόγων που συναντηθήκαμε, ήταν όχι απλά θετική, αλλά και θερμά υποστηρικτική του στόχου που βάζουμε. Θέλουμε να πιστεύουμε, το έχουν άλλωστε αποδείξει στο παρελθόν, ότι δεν θα μείνουν στα λόγια, αλλά με όλες τους τις δυνάμεις και την επιρροή που διαθέτουν, θα πιέσουν τα αρμόδια Υπουργεία και το ΚΕΘΕΑ να υλοποιήσει τη διακηρυγμένη δημόσια πρόθεσή του δημιουργίας στεγνού θεραπευτικού προγράμματος στο νομό Βιωτείας σε πλήρη ανάπτυξη, προχωρώντας άμεσα στο δεύτερο βήμα, μετά το συμβουλευτικό σταθμό, που είναι η μονάδα επανένταξης. Ταυτόχρονα, δεν παραιτούμαστε της απέτησης να στελεχωθεί και με δεύτερο ειδικό επιστήμονα ο συμβουλευτικός σταθμός, καθώς οι ανάγκες είναι τεράστιες και οι μοναδικοί εργαζόμενοι σε αυτόν, παρά τις ακάματες και ολόψυχες προσπάθειές της, δεν επαρκεί.
Το αμέσως επόμενο διάστημα θα πραγματοποιηθεί συνάντηση με τον Διευθυντή του ΚΕΘΕΑ, όπου θα τεθούν επιτακτικά τα ζητήματα και εκεί δεν θα είναι παρόντες μόνο τα μέλη και οι φίλοι του ΕΣΥΝ, αλλά ολόκληρος ο νομός Βιωτείας μέσω των εκπροσώπων των φορέων του, που πραγματικά κάνουν το αίτημά μας καθολικό. Φίλες και φίλοι, για πολλοστή φορά μέσα στις δεκαετίες της ζωής του φορέα μας, βρισκόμαστε αντιμέτωποι με μια νέα κλιμάκωση της προσπάθειας αυτών που θέλουν να αποκρύψουν τα πραγματικά αίτια της τοξικοεξάρτησης, να καλλιεργήσουν την ανοχή και το συμβιβασμό με το πρόβλημα, να προβάλλουν σαν μοναδική λύση τη διαχείριση του προβλήματος μέσα από την νομιμοποίηση. Από την άλλη πλευρά όμως η ελληνική κοινωνία διατηρεί τα υγιή χαρακτηριστικά της, δεν συμβιβάζεται, δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι η Ελλάδα έχει από τα χαμηλότερα ποσοστά χρήσης και εξάρτησης στην Ευρώπη και παγκόσμια. Παρ' όλα αυτά, οι δύσκολες εποχές που περνάμε με όλους τους επιβαρυντικούς παράγοντες να επιδεινώνονται και πολλούς δείκτες να έχουν ανωδικές τάσεις, δεν επιτρέπουν κανέναν εφησυχασμό. Η επικίνδυνη και επίπονη προσπάθεια για την αθώωση της δίθεν ακίνδυνης κάναβης και μέσω αυτής και των υπόλοιπων ενδεχομένως και για το διαχωρισμό των ναρκωτικών σε σκληρά και μαλακά που γίνεται τα τελευταία χρόνια στην Αμερική και στην Ευρώπη, βρίσκει πρόθυμους υποστηρικτές και στη χώρα μας. Οι συνέπειές τους έχουν ήδη αποτυπωθεί στα σχολεία της χώρας.